ερωτήματα, κάποια σχόλια ενδεχομένως που θα θέλετε να κάνετε. Ναι, κύριε Μελιγκόνη, κοιτάξτε, παρακολούθησα την παρουσίαση της δημοσκόπησης, όπως έχω δει και άλλες δημοσκοπήσεις όλο το προηγούμενο διάστημα. Νομίζω ότι τα πολιτικά συμπεράσματα που μπορούν να βγουν είναι δύο, με δεδομένο ότι εντάξει, οι δημοσκοπήσεις είναι πάντοτε μια φωτογραφία της στιγμής, άλλοτε την αποτυπώνουν με μεγαλύτερη καθαρότητα, άλλοτε όχι, αναλόγως και τις μεθοδολογίες που χρησιμοποιεί κάθε εταιρεία. Ούτως ή άλλως στο παρελθόν έχει φανεί ότι υπάρχει ένα θέμα με τις δημοσκοπήσεις στη χώρα. Δεν έπεσαν και μέσα στις περισσότερες των περιπτώσεων από τις εκλογές του Γενάρη του 2015 μέχρι και το δημοψήφισμα και τις εκλογές του Σεπτέμβρη. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δύο είναι τα κύρια πολιτικά συμπεράσματα και από αυτή τη δημοσκόπηση. Το πρώτο, ότι υπάρχει ένα κλείσιμο της ψαλίδας μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ, και αυτό δείχνει ότι εφόσον οι πολιτικές εξαγγελίες, πράγμα που είναι βέβαιο, γίνουν πραγματικότητα, θα πάμε σε μια εκλογική μάχη η οποία δεν είναι σε καμία περίπτωση προεξοφλημένη. Και αυτό με φέρνει στο δεύτερο συμπέρασμα, το οποίο είναι η ρευστότητα του πολιτικού σκηνικού. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε μια καθαρή εικόνα. Αντιθέτως, βρισκόμαστε μόλις ένα μήνα μετά την έξοδο από το μνημόνιο, όταν και οι διαχωριστικές γραμμές άρχισαν να γίνονται πολύ πιο καθαρές μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και της σημερινής κυβέρνησης. Αυτό φάνηκε και στη ΔΕΘ από τις δύο εντελώς διαφορετικές πολιτικές προτάσεις οι οποίες κατατέθηκαν. Έτσι, έχω την απόλυτη αισιοδοξία ότι, με δεδομένο ότι μια σειρά από μέτρα τα οποία έχουν ήδη εξαγγελθεί θα υλοποιηθούν στην πορεία του χρόνου, ο κόσμος θα αρχίσει να καταλαβαίνει ότι δεν είναι απλώς ένα αφήγημα η καθαρή έξοδος από τα μνημόνια, αλλά αποτυπώνεται στην καθημερινότητα, αποτυπώνεται στις κυβερνητικές πολιτικές, αποτυπώνεται στις δημόσιες πολιτικές. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το καθοριστικό σημείο που θα κρίνει την επόμενη εκλογική μάχη και θα την κρίνει προς όφελος του ΣΥΡΙΖΑ. Μας έλεγε ο κ. Παναγόπουλος ότι το βασικό στοιχείο που δείχνει για ποιο λόγο είναι κρατημένοι, συγκρατημένοι οι πολίτες που ρωτήθηκαν, είναι ότι δεν είναι βέβαιοι πως αυτά που εξαγγέλθηκαν θα γίνουν. Και θέλω να σας ρωτήσω, κάποια πράγματα θα γίνουν από 1η-1η του 19. Μεγάλο κομμάτι όλων όσα εξήγηλε ο Πρωθυπουργός στη Θεσσαλονίκη, αλλά οι 5, 6, 7 μήνες, 8 μέχρι την εξάντληση της περίοδου, αν υποθέσουμε ότι θα πάμε εκεί, φτάνουν για να το δει ο πολίτης στην καθημερινότητά του. Δηλαδή 5% είναι όντως μειωμένη ψαλίδα, αλλά είναι 5 μονάδες, έτσι. Ναι. Εγώ δεν θέλω να μπω τώρα στα συγκεκριμένα νούμερα και στα μαθηματικά. Θα σας πω το εξής. Κοντός ψαλμός σε σχέση με το αν οι πολίτες θα κατανοήσουν, θα καταλάβουν, θα νιώσουν την διαφορά στις πολιτικές με δεδομένη την καθαρή έξοδο από τα μνημόνια. Ήδη σήμερα ξεκίνησε και η υλοποίηση των εξαγγελιών της ΔΕΘ με την κατάθεση της τροπολογίας, ώστε η όλη διαδικασία για την αύξηση του κατώτατου μισθού και την κατάργηση του υποκατώτατου μισθού να επιταχυνθεί. Έτσι λοιπόν, στις αρχές του επόμενου έτους θα έχουμε τη δυνατότητα να λάβουμε την σχετική απόφαση με βάση και την πρόταση την οποία θα καταθέσει η Επιτροπή που θα κάνει όλη την διαβούλευση με τους εμπλεκόμενους φορείς, με τους παραγωγικούς φορείς, με τους φορείς των εργαζομένων, για να καθοριστεί το ακριβές ποσό της αύξηση του κατώτατου μισθού. Οπότε η πρώτη εξαγγελία ήδη έχει μπει σε ένα δρόμο. Από εκεί και πέρα, ξέρετε ότι έχουμε μια σειρά από άλλες πολιτικές πρωτοβουλίες μπροστά μας να πάρουμε. Η μείωση του έμφυα για περίπου 3,5 εκατομμύρια νοικοκυριά για το 2019 έως και 30%, με μια μεσοσταθμική μείωση του 10%, η οποία επίσης θα νομοθετηθεί μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Έχουμε την μείωση του έμφυα για το 2020, που επίσης σκοπεύουμε να την νομοθετήσουμε για να, έτσι ώστε να φανεί η σταθερή και σαφής βούληση της κυβέρνησης να υλοποιήσει την εξαγγελία. Στη συνέχεια βεβαίως υπάρχουν τα αναδρομικά για τους γιατρούς του ΕΣΥ, για τους πανεπιστημιακούς, για τους ενστόλους και τους δικαστικούς, πράγμα που επίσης θα γίνει νόμος του κράτους μέσα στις επόμενες μέρες. Αυτό το επίδομα ενοικίου. Αυτό βεβαίως μέχρι το τέλος του 2018 θα έχει υλοποιηθεί η συγκεκριμένη εξαγγελία. Έχουμε το επίδομα ενοικίου για 300.000 οικογένειες από 70 έως 200 ευρώ. Δηλαδή, έχουμε, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν να υλοποιηθούν
αξιοποιούνται τα μέτρα αυτά και θα αποτυπωθούν και στην καθημερινότητα των πολιτών. Όμως το σημαντικό δεν είναι μόνο τα συγκεκριμένα μέτρα, το σημαντικό είναι η συνολική πολιτική αντίληψη που διαπνέει αυτή τη στιγμή την κυβέρνηση για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να οικοδομήσουμε τη νέα οικονομία στην Ελλάδα μετά το μνημόνιο. Θέλουμε μια οικονομία η οποία θα είναι ισχυρή, θα έχει ισχυρούς ρυθμούς ανάπτυξης, αλλά την ίδια στιγμή θα θέτει και την εργασία στο επίκεντρο, πράγμα το οποίο μας διαχωρίζει και αν θέλετε διαχωρίζει και το πολιτικό και την πολιτική σκηνή στην Ελλάδα στα δύο. Σε σχέση με αυτό που προσπαθείτε να δείξετε ότι είναι δύο κόσμοι και ότι μιλάμε για δύο διαφορετικά πολιτικά σχέδια, σας άκουγα και χθες που λέγατε ότι κατηγορήσατε τον Κυριάκο Μητσοτάκη ότι ενδεχομένως να έχει στον πίσω μέρος του μυαλού του την επιστροφή της χώρας στο δούνου του. Γιατί αλήθεια να θελήσει μια πολιτική δύναμη, αν είναι στην κυβέρνηση της χώρας η Νέα Δημοκρατία, να αυτοκτονήσει. Όποιος μπλέκει με το δούνου του, και το είδαμε αυτό και στην περίπτωση του Πασόκ, δεν έχει καλό τέλος πολιτικά. Καταρχάς, θα σας πω το εξής, κύριε Μελιγκόνη. Αν παρατηρήσατε το πρόγραμμα του κ. Μητσοτάκη, σκοπεύει να κάνει περίπου το εξής. Αν ομιγέννητο γίνει πρωθυπουργός της χώρας. Mm-hmm. Να προσπαθήσει να δημιουργήσει ένα αναπτυξιακό σοκ δήθεν στην ελληνική οικονομία. Πώς? Μειώνοντας πάρα πολύ τους φόρους στις μεγάλες επιχειρήσεις, δηλαδή σε αυτό που θα λέγαμε την οικονομική ελίτ, την οικονομική ολιγαρχία της χώρας. Αυτό το πρόγραμμα, ξέρετε, δεν είναι έμπνευση του κ. Μητσοτάκη, έχει ξαναγίνει πάρα πολύ πρόσφατα. Προσπάθησε μάλλον να το υλοποιήσει ο κ. Μάγκρης στην Αργεντινή. Mm-hmm. Το αποτέλεσμα ήταν ότι κανένα αναπτυξιακό σοκ δεν έγινε στην αργεντινική οικονομία. Αντιθέτως, ακριβώς επειδή ο προϋπολογισμός έπεσε έξω, οδηγήθηκε κατευθείαν η Αργεντινή στην αγκαλιά του Δουνουτού. Η γνώμη μου είναι ότι ο κ. Μητσοτάκης δεν έχει πρόβλημα με μια πιθανή προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, διότι αν συγκρίνετε τις πολιτικές που προτείνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τις πολιτικές που προτείνει ο κ. Μητσοτάκης, είναι περίπου ταυτόσιμες. Δηλαδή, τι μας λέει ο κ. Μητσοτάκης, απολύσεις στο δημόσιο τομέα, μείωση δηλαδή του δημόσιου τομέα με εκχώρηση πολλών από τις λειτουργίες του σε ιδιωτικές εταιρείες, ένα ασφαλιστικό πινοσέτ που πραγματικά θα δημιουργήσει ένα τεράστιο σοκ στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης στη χώρα και είναι πάρα πολύ πιθανό να το οδηγήσει τελικά και στην κατάρρευση. Πρότασή του για τον έμφυα, η οποία όπως είπα και στην πρόσφατη επίσημη ενημέρωση των πολιτικών συντακτών, είναι το πιθανότερο είναι ότι θα οδηγήσει σε βραχυπρόθεσμες αυξήσεις, καθώς η λογική του είναι να κοπούν οι επιδοτήσεις του προϋπολογισμού προς την τοπική αυτοδιοίκηση και οι πόροι της τοπικής αυτοδιοίκησης να προέρχονται μόνο από τον έμφυα. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι θα έχουμε τεράστιες περιφερειακές ανισότητες, θα έχουμε τεράστιες διαφορές ως προς τα έσοδα των διαφορετικών Δήμων. Πολλοί Δήμοι θα πέσουν έξω ως προς τους προϋπολογισμούς τους και θα αναγκαστούν να αυξήσουν τον έμφυα και μάλιστα πολύ βραχυπρόθεσμα. Άρα λοιπόν όλη η λογική η οποία διαπνέει το πρόγραμμα του κ. Μητσοτάκη δεν έχει πολύ μεγάλες διαφορές, ίσως δεν έχει σχεδόν καθόλου διαφορές από τις πολιτικές που προτείνει το δούνου του. Και υπάρχει κάτι ακόμα σε αυτό. Για να μπορέσουν να υλοποιηθούν αυτές οι πολιτικές, ακριβώς επειδή θα προκαλέσουν τεράστια κοινωνική αναστάτωση, τεράστιους κοινωνικούς διχασμούς, χρειάζεται και η δαμόκλειο σπάθη μιας διαρκούς πιθανότητας χρεοκοπίας. Άρα λοιπόν ταιριάζει πάρα πολύ καλά στο πρόγραμμα το οποίο θέλει να εφαρμόσει ο κ. Μητσοτάκης η προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μάλιστα. Σε σχέση με το θέμα του δημοσίου, αυτό το οποίο σας κατηγορεί η Νέα Δημοκρατία είναι ότι δεν γίνεται να λέει κάποιος ότι και φόρους θα μειώσει και το κράτος θα μεγαλώσει. Γίνεται ή δεν γίνεται? Μα ακούστε, αυτή τη στιγμή πρέπει να σας πω ότι όλα όσα σχεδιάζουμε για τον δημόσιο τομέα έχουν συμπεριληφθεί ως έξοδα στο μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα δημοσιονομικής στρατηγικής. Όλα είναι απολύτως κοστολογημένα και εντός των δυνατοτήτων της χώρας. Και πρέπει να πούμε και κάτι άλλο. Σκοπός της σημερινής κυβέρνησης δεν είναι να γιγαντωθεί το κράτος. Αντιθέτως, είναι να βελτιωθούν οι λειτουργίες του, να υπάρξει αποκατάσταση της κανονικότητας στο ελληνικό δημόσιο, η οποία αν θέλετε στην οποία δημιουργήθηκαν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα κατά τη διάρκεια της, ειδικά της πρώτης μνημονιακής πενταετίας, 2010-2015, όταν το ελληνικό δημόσιο μειώθηκε κατά ένα τρίτο χωρίς ένα συγκεκριμένο σχεδιασμό, με μόνη λογική που διείπε τις προτάσεις και τις νομοθετικές πρωτοβουλίες που παίρνονταν τότε, την οριζόντια μείωση του προσωπικού, χωρίς να γίνει ένα σαφές στρατηγικό σχέδιο, πού υπάρχουν μεγαλύτερες ανάγκες, πού πράγματι μπορούμε να περιορίσουμε την δαπάνη.
κλπ. Άρα λοιπόν το θέμα δεν είναι να γιγαντώσουμε το δημόσιο. Το θέμα είναι να το κάνουμε πιο αποτελεσματικό, να το κάνουμε πιο ανταποδοτικό, να περιορίσουμε τη γραφειοκρατία, αλλά και την ίδια στιγμή να καλύπτει το δημόσιο και τις πραγματικές κοινωνικές ανάγκες. Σε σχολεία, σε νοσοκομεία, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, στην πρόνοια. Εδώ είναι ζητήματα τα οποία τον κύριο Μητσοτάκη φαίνεται να μην τον απασχολούν, καθώς έχει βρει την λύση, έχει πάντοτε την λύση. Και ποια είναι αυτή? Να δώσουμε λειτουργίες του δημοσίου στις ιδιωτικές εταιρείες. Είτε αυτό αφορά την κοινωνική ασφάλιση, είτε αυτό αφορά το κοινωνικό κράτος, το οποίο δεν υπάρχει στον ορίζοντα των πολιτικών του κ. Μητσοτάκη, είτε αυτό αφορά στενά λειτουργίες που σχετίζονται με την άσκηση δημόσιας εξουσίας. Μέχρι και το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, ο κ. Μητσοτάκης θέλει να το αντικαταστήσει με ιδιωτικές εταιρείες ορκωτών λογιστών. Άρα εδώ μιλάμε το σκληρό κράτος, το στενό, τον πυρήνα του κράτους. Ο κ. Μητσοτάκης θέλει να τον δει να αποδίδεται στην ιδιωτική πρωτοβουλία και τελικά στο πεδίο, αν θέλετε, της κερδοσκοπίας που είναι συνδεδεμένο με την ιδιωτική πρωτοβουλία. Mm-hmm. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε δύο εντελώς διαφορετικές προτάσεις, έχουμε δύο διαφορετικούς κόσμους όπου συγκρούονται, και για να απαντήσω στην ερώτησή σας και να κλείσω, ναι, είναι δυνατόν να έχουμε ένα κράτος ανταποδοτικό, αποτελεσματικό, λιγότερο γραφειοκρατικό, ένα κράτος οργανωμένο και την ίδια στιγμή έχουμε τη δυνατότητα στο πλαίσιο της δημοσιονομικής πορείας που έχουμε προδιαγράψει για τη χώρα να μειώνουμε και φόρους, όπως φάνηκε και από τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Τώρα, είδατε πριν και στην δημοσκόπηση το πόσο αγωνιούν οι πολίτες για το τι θα γίνει τελικώς με τις συντάξεις, αλλά και το γεγονός ότι δεν θεωρούν ότι είναι μια εύκολη μάχη. Δεν θα σας ρωτήσω τι θα γίνει τελικά, γιατί θα πείτε, φαντάζομαι πάλι, ότι υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις και να περιμένουμε μέχρι το προσχέδιο του Οκτωβρίου. Θέλω να σας ρωτήσω αν έχω καταλάβει καλά όμως ότι οι συντάξεις είτε δεν θα κοπούν με τη συμφωνία και με τα επιχειρήματα της Ελλάδας να περνούν εντός εισαγωγικών, να πείθουν τους εταίρους μας, είτε μονομερώς. Ακούστε, στο τιμόνι αυτή τη στιγμή της παρακολούθησης του ελληνικού προγράμματος, όπως τα γνωρίζετε, είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αυτό είναι πάρα πολύ σαφές και το αποδέχονται όλοι. Είναι δεδομένο ότι, για παράδειγμα, το ΔΝΤ μπορεί να έχει την δική του άποψη, καθώς ήταν και η δική του επιμονή που οδήγησε στην ψήφιση του μέτρου για να ολοκληρωθούν οι διαδικασίες δεύτερης αξιολόγησης. Το σημαντικό λοιπόν σε αυτή τη φάση είναι το αν και κατά πόσο το μέτρο αυτό είναι διαρθρωτικό ή δημοσιονομικό. Φαίνεται ότι πολλοί από τους εταίρους μας, όχι σχεδόν όλοι, με την εξαίρεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αποδέχονται ότι το μέτρο αυτό δεν είναι διαρθρωτικό, είναι μάλλον δημοσιονομικό. Πράγμα το οποίο τι σημαίνει, κύριε Μελιγκόνη? Σημαίνει ότι αν και εφόσον έχουμε τη δυνατότητα να επιτυγχάνουμε το 3,5% του πρωτογενούς πλεονάσματος για το 2019, το 2020, το 2021, με βάση τις προβολές που γίνονται και από τη δική μας μεριά, αλλά και από τη μεριά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και των υπόλοιπων θεσμών, το μέτρο αυτό δεν είναι σε καμία περίπτωση αναγκαίο. Σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε. Εμείς συνεχίζουμε να εξηγούμε τη θέση μας και τα επιχειρήματά μας και πιστέψτε με, νομίζω ότι βρισκόμαστε αρκετά κοντά, πολύ κοντά θα έλεγε κανείς, στην μη εφαρμογή του συγκεκριμένου μέτρου. Πώς αποτιμάτε πολιτικά, επειδή προφανώς κάνετε σχεδιασμούς, βλέπετε όλο το πολιτικό περιβάλλον, πώς αποτιμάτε πολιτικά το πρώτο μήνυμα που στέλνει η Νέα Δημοκρατία στο σενάριο να μην συμφωνήσουν οι εταίροι ή είναι να μην τολμήσετε να κάνετε μονομερείς ενέργειες? Κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία από την πρώτη στιγμή στήριξε το πολιτικό της αφήγημα περί του υποτιθέμενου τετάρτου μνημονίου στο γεγονός ότι υπάρχουν προνομοθετημένα μέτρα από την περίοδο της δεύτερης αξιολόγησης. Εμείς τους είχαμε πει τότε να μην βάζουν όλα τους τα λεφτά σε αυτό το πολιτικό αφήγημα και αυτή την πολιτική επιχειρηματολογία, διότι στο τέλος θα τα χάσουν. Η Νέα Δημοκρατία είναι προφανές ότι έχει να διαχειριστεί αυτή τη στιγμή άλλο ένα πολιτικό αδιέξοδο το οποίο δημιούργησε μόνη της τον εαυτό της. Διότι η μη εφαρμογή του μέτρου των συντάξεων δεν σημαίνει απλώς ότι η ελληνική κυβέρνηση θα έχει σημειώσει μια ακόμα επιτυχία μετά την καθαρή έξοδο από τα μνημόνια, αλλά αντιθέτως θα σημάνει και την ολική κατάρρευση της αντιπολιτευτικής γραμμής της Νέας Δημοκρατίας εδώ και περίπου 8-10 μήνες. Τι μας λέει? Ότι δεν έχουμε βγει από το μνημόνιο, ότι υπάρχουν προνομοθετημένα μέτρα, δηλαδή εφόσον αυτά τα μέτρα δεν εφαρμοστούν, τότε δεν υπάρχει τέταρτο μνημόνιο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία είναι λογικό να θέλει διακαώς να εφαρμοστεί το μέτρο της περικοπής των συντάξεων, διότι έχει και έναν. Διότι διέπεται η λογική της και από μια πυρηνική ανηθικότητα, αν θέλετε.
δεν οροδεί προουδενώς, δεν δίνει σημασία σε τίποτα άλλο εκτός από τη δική της πολιτική επικράτηση. Δεν νοιάζεται για κανέναν, δεν νοιάζεται για τους συνταξιούχους. Το μόνο που την ενδιαφέρει είναι αν και κατά πόσο θα δικαιωθεί το πολιτικό της αφήγημα. Και πιστέψτε με, δεν θα δικαιωθεί. Είναι βαριά κατηγορία πάντως να κατηγορείται ένα κόμμα ότι ας καταστραφούν οι ζωές των συνταξιούχων μόνο και μόνο για να μην μείνει στον αέρα το αφήγημά του. Μα είναι προφανές ότι αυτό συμβαίνει με τη Νέα Δημοκρατία. Δεν υπάρχει περίπτωση να αναθεωρήσω αυτή την άποψη. Νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία έχει ακολουθήσει αυτή την πολιτική λογική εδώ και αρκετά χρόνια. Θυμάστε τι μας έλεγε, ότι δεν θα κλείσει η πρώτη αξιολόγηση, ότι θα καταρρεύσει η ελληνική οικονομία, ότι θα εφαρμοστεί ο κόφτης. Και φαινόταν σαν να ήθελε να συμβούν όλα αυτά. Φαινόταν σαν να ήθελε οι γραφικές αυτές προφητείες τις οποίες έκανε να γίνουν πραγματικότητα. Και σε καμία από όλες τις περιπτώσεις ή σε καμία από όλες τις προβλέψεις τις οποίες έκανε, η Νέα Δημοκρατία δεν δικαιώθηκε. Νομίζω ότι ούτε τώρα θα δικαιωθεί. Μάλλον έχω τη βαθιά πίστη ότι δεν θα δικαιωθεί. Mm-hmm. Πάμε λίγο σε ένα θέμα το οποίο αυτές τις μέρες είναι στην πρώτη γραμμή. Το θέμα του εμπάργου της Νέας Δημοκρατίας στην δημόσια τηλεόραση. Αυτό το οποίο ακούγεται είναι ότι πολλά μπορεί να πει κανείς για το εμπάργο, αλλά όταν ο ΣΥΡΙΖΑ εν προκειμένου έχει κάνει εμπάργο σε ένα άλλο κανάλι, στο Sky, είναι κάπως υποκριτικό να κατηγορεί τη Νέα Δημοκρατία για το εμπάργο στην δημόσια τηλεόραση. Τι απαντάτε? Ακούστε, εγώ θεωρώ ότι πρόκειται για δύο σαφώς διαφορετικές περιπτώσεις, για δύο διαφορετικές πολιτικές επιλογές. Από τη μία μεριά είναι σαφές ότι η Νέα Δημοκρατία έψαχνε αφορμή, αν θέλετε, για να προχωρήσει σε αυτή την κίνηση προς την δημόσια τηλεόραση, την κίνηση του εμπάργου στην δημόσια τηλεόραση. Αυτό φάνηκε και από την ένταση της αντίδρασής της για ένα θέμα που δεν αφορά τη διαστρέβλωση μιας πραγματικότητας, δεν αφορά το λανθασμένο ενός ρεπορτάζ, αφορά την έκφραση άποψης από ένα δημοσιογράφο, ανεξαρτήτως του αν συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς με αυτήν την άποψη. Και θα μπορούσαμε να κάνουμε μια μεγάλη συζήτηση για το αν και κατά πόσο είχε δίκιο ο σχολιαστής της ΕΡΤ, ο δημοσιογράφος, ο κ. Καψόχας, να κάνει το συγκεκριμένο παραλληλισμό. Εδώ έχουμε μια καθαρή περίπτωση έκφρασης άποψης. Mm-hmm. Από την άλλη μεριά, στην περίπτωση της επιλογής της κυβέρνησης να προχωρήσει σε εμπάργκο έναντι του Sky, έχουμε μια εντελώς διαφορετική κατάσταση. Έχουμε μια εξακολουθητική διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Μπορώ να φέρω δεκάδες παραδείγματα. Έχουμε λοιπόν μια εξακολουθητική διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Έχουμε ψευδή ρεπορτάζ. Έχουμε διαρκή αναπαραγωγή ψευδών ειδήσεων. Έχουμε μια προσπάθεια να καλλιεργηθεί μια εικονική τηλεοπτική πραγματικότητα. Άρα ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι, άρα, η λοιπόν, μετάδοση της πληροφορίας για την κατατόμηση του αρχηγού της πυροσβεστικής. Είναι προφανές. Και από την άλλη μεριά, εγώ θέλω να σας πω το εξής, ότι η δημόσια τηλεόραση σέβεται τις αναλογικότητες, σέβεται τις εκπροσωπήσεις των πολιτικών κομμάτων, τηρεί έναν πολύ αυστηρό κώδικα δημοσιογραφικής δεοντολογίας, μη γελιόμαστε, και νομίζω ότι οι δύο περιπτώσεις δεν μπορούν να συμψηφιστούν. Επιμένω λοιπόν στο εξής, η Νέα Δημοκρατία έψαχνε αφορμή να δημιουργήσει, να συμψηφίσει, να δημιουργήσει ένταση και να συμψηφίσει τις δύο περιπτώσεις. Νομίζω ότι δεν έχει δίκιο, και αυτό το καταλαβαίνει ο κόσμος, ότι είναι μια απόφαση τραβηγμένη από τα μαλλιά στην κυριολεξία. Η εικόνα της ΕΡΤ σας αρέσει? Σας το ρωτώ με δεδομένο αυτό που είπε ο κύριος Φίλης, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ χάνει τη μάχη για την ΕΡΤ και ότι υπήρχαν μεγάλες προσδοκίες όταν μετά το λογαριασμό ανοίξατε την. Ο καθένας έχει το δικαίωμα στην άποψή του, ο καθένας έχει το δικαίωμα να εκφράζει την αισθητική του αντίληψη, την πολιτική του αντίληψη. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι η ΕΡΤ μετά από το τεράστιο σοκ του Μαύρου το 2013 έχει επανέλθει στην καθημερινότητα των πολιτών, δίνει μια μεγάλη, μια καθημερινή μάχη να κερδίσει τη μάχη της αξιοπιστίας, να κερδίσει τη μάχη της ενημέρωσης. Νομίζω ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια η οποία πρέπει να συνεχιστεί και η δημόσια τηλεόραση να βελτιώνεται συνεχώς. Τώρα, βεβαίως ο καθένας μπορεί να κρίνει αν η εικόνα την οποία παρουσιάζει η δημόσια τηλεόραση είναι η βέλτιστη. Νομίζω ότι κανένας δεν το ισχυρίζεται αυτό, ότι είναι η βέλτιστη δυνατή. Ωστόσο, νομίζω ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και γίνεται με όρους αξιοπρέπειας αλλά και σεβασμού στην είδηση και στο δημοσιογραφικό λειτουργήμα. Δεν μπορεί να το ισχυριστεί αυτό κανείς. Δεν μπορεί να το ισχυριστεί κανείς αυτό για πολλά από τα κανάλια που σήμερα εκπέμπουν σε πανελλαδικό δίκτυο. Κύριε Υπουργέ, παρά το γεγονός ότι υπάρχει ανεξαρτησία στη λειτουργία των θεσμών και των οργανώσεων των συνδικαλιστικών,
πολλοί λένε ότι είτε το ΕΣΟΥΡΟΥ, είτε η ΕΣΥΕΑ, είτε και τα δύο δείχνουν μια επιλεκτική ευαισθησία. Τώρα που είχαμε την πολεμική της Νέας Δημοκρατίας κατά της ΕΡΤ και του συναδέλφου μου, του Σωτήρη, του Καψόχα. Μου προκαλεί πολύ μεγάλη εντύπωση η άμεση αντίδραση της ΕΣΥΑ με τον συγκεκριμένο τρόπο, όταν έχουμε, όπως σας είπα και προηγουμένως, δεκάδες αν όχι εκατοντάδες παραδείγματα από το 2012 τουλάχιστον και μετά, τα οποία παραδείγματα όσο περνάει ο καιρός αντιναμειώνονται, αυξάνονται. Mm-hmm. Έχουμε λοιπόν τέτοια παραδείγματα, δεκάδες, εκατοντάδες, όπου έχουν ακουστεί απίστευτες χειδαιότητες εναντίον μελών της κυβέρνησης, εναντίον του ίδιου του Πρωθυπουργού. Θυμάμαι τον κύριο Παπαδημητρίου να χαρακτηρίζει τον σημερινό Υπουργό Ψηφιακής Πολιτικής, τον κύριο Παπά, ευθέως φασίστα. Κανένας δεν ίδρωσε το αυτί, κανένας δεν προχώρησε σε οποιαδήποτε κίνηση για να τηρηθούν οι ελάχιστοι κανόνες της δημοσιογραφικής δεοντολογίας και του πολιτικού σχολιασμού. Εντάξει, αυτό είναι ζήτημα της εθισία και η ΕΣΥΑ, όπως όλοι μας, κρίνεται, βρίσκεται στη δημόσια σφαίρα, κινείται στη δημόσια σφαίρα και παίρνει τις πρωτοβουλίες που νομίζει ότι είναι οι ορθές, αλλά ξέρετε και ο κρίνων κρίνεται. Mm-hmm. Είπατε πριν πόσο σημαντικό είναι να περάσει ο χρόνος, να δούμε την πολιτική της κυβέρνησης να εφαρμόζεται, και με δεδομένο αυτό που είπε σήμερα ο κ. Κοντζιάς, ότι περί τα τέλη Γενάρη θα έχουμε στη Βουλή την Συμφωνία των Πρεσπών για το Μακεδονικό, αναρωτιέμαι μήπως εκεί τελειώνει η κλεψίδρα του χρόνου. Όσα έχουν πει οι ανεξάρτητοι Έλληνες και ο ίδιος ο κ. Καμένος τις τελευταίες μέρες, δεν διαμορφώνουν ένα σκηνικό κυβέρνησης υποπροθεσμία? Ακούστε τώρα, το θέμα είναι το εξής, ότι έχουμε μπροστά μας δύο διαδικασίες που πρέπει να ολοκληρωθούν στη γειτονική χώρα. Έχουμε mm-hmm. το δημοψήφισμα σε λίγες μέρες από σήμερα, που ευχόμαστε να καταλήξει θετικά. Έχουμε στη συνέχεια τη διαδικασία για τη συνταγματική αναθεώρηση, που έχει ένα σαφές χρονοδιάγραμμα. Επομένως, εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να περιμένουμε, να μην προεξοφλούμε. Ευχόμαστε φυσικά να καταλήξουν θετικά αυτές οι δύο διαδικασίες και στη συνέχεια, εφόσον αυτές καταλήξουν με τον τρόπο που θέλουμε, θα έρθει στη Βουλή και υπάρχουν οι πολιτικοί συσχετισμοί για την κύρωσή της. Δεν θεωρώ ότι η κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση υποπροθεσμία. Δεν προκύπτει κάτι τέτοιο αν κάνει κανείς τα κοινοβουλευτικά μαθηματικά. Επομένως, θεωρώ ότι ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνηση αυτή θα μπορέσουν να εξαντλήσουν την τετραετία. Άρα λέτε ότι ακόμη και αν ο κύριος Καμένος κάνει πράξη όλα όσα λέει και αποσύρει την εμπιστοσύνη του, κάτι το οποίο όντως δεν σημαίνει αυτόματα ότι πέφτει η κυβέρνηση, θα πρέπει να υπερψηφιστεί πρόταση δυσπιστίας γι' αυτό, θα συνεχίσει η κυβέρνηση ακόμη και ως κυβέρνηση μειοψηφίας χωρίς να έχει 151 ψήφους? Ακούστε, εγώ δεν θα μπω αυτή τη στιγμή στην σεναριολογία σε καμία περίπτωση. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι υπάρχει η διεθνής υποχρέωση της χώρας να κυρώσει τη συμφωνία εφόσον ολοκληρωθούν οι διαδικασίες στη γειτονική χώρα, και αυτό θα πράξει η κυβέρνηση με σεβασμό και απέναντι στον εταίρο της αλλά και απέναντι στις διεθνείς δεσμεύσεις της. Τα υπόλοιπα νομίζω ότι είναι σενάρια πολύ πρόημα. Έχω την εδραία πεποίθηση ότι όλη η διαδικασία θα κινηθεί ομαλά και θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε όλες τις δυσκολίες, πάντοτε με σεβασμό στις αντίθετες απόψεις στο εσωτερικό της κυβέρνησης. Κατά τη γνώμη σας, τώρα ελπίζω να παραμείνει ένα σενάριο αυτό, αλλά πόσο βαρύ θα ήταν το πλήγμα το διεθνές για τη χώρα, εάν είτε επειδή δεν θα βρισκόταν η πλειοψηφία στη Βουλή, είτε επειδή θα είχε προκύψει μια άλλη κυβέρνηση, δεν ξέρω, δεν κατάφερνε η Ελλάδα να ακυρώσει τη Συμφωνία των Πρεσπών, αφού η κυβέρνηση ΖΑΕΦ θα είχε κάνει στη γειτονική μας χώρα όλα τα δύσκολα απαραίτητα βήματα που έχει να κάνει? Κοιτάξτε, νομικά, εφόσον δεν υπερψηφιστεί η Συμφωνία, δεν υπάρχει καμία παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Είναι άλλο το πολιτικό τίμημα. Το πολιτικό, στο διεθνές προφίλ. Πόσο διπλωματικό κεφάλαιο θα καταναλώσει? Θα σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή η ελληνική κυβέρνηση έχει κερδίσει τεράστιο πολιτικό κεφάλαιο από τις πρωτοβουλίες του κυρίου Κοντζιά και του Έλληνα Πρωθυπουργού, που οδήγησαν τελικά στην ιστορική Συμφωνία των Πρεσπών. Mm-hmm. Η γνώμη μου είναι ότι σενάριο μη υπερψήφισης της συμφωνίας, μη κύρωσής της, δεν υπάρχει, με δεδομένο ότι ο κύριος Μητσοτάκης έχει πει ότι δεν πρόκειται να κάνει τίποτα άλλο παρά να σεβαστεί την Συμφωνία των Πρεσπών εφόσον αυτή υπερψηφιστεί. Και εδώ νομίζω ότι το σημαντικό είναι η υποκρισία του κύριου Μητσοτάκη,
οποίος ενδίδοντας έναν ακροδεξιό λαϊκισμό και δημιουργώντας έτσι την αίσθηση ότι αυτό, ότι η αντίθεσή του στην συμφωνία είναι απλώς τζάμπα μαγιά, δεν δεσμεύεται ότι θα ακυρώσει την συμφωνία. Εφόσον ο ίδιος εκλεγεί πρωθυπουργός μετά τις επόμενες εκλογές. Επομένως και ο κύριος Μητσοτάκης νομίζω ότι εκ του ασφαλούς πολιτεύεται στο συγκεκριμένο ζήτημα. Γνωρίζει ότι όλα φαίνεται να δείχνουν πως η συμφωνία θα ακυρωθεί από την σημερινή Βουλή και θα δεσμεύει πλέον την ελληνική δημοκρατία όπως και την γειτονική μας χώρα. Αλήθεια, μια που έχουμε πιάσει τα κοινοβουλευτικά μαθηματικά, τη συζήτηση που κάνουμε τώρα, τι συνδέεται με το προχθεσινό άνοιγμα και του ίδιου του κυρίου Μητσοτάκη και του κυρίου Θεοδωρικάκου προς βουλευτές που είτε είναι ανεξάρτητοι είτε θέλουν να γίνουν ανεξάρτητοι και να φύγουν από τα κόμματά τους, ότι εμείς ανοίξαμε την πόρτα και της Νέας Δημοκρατίας και σας περιμένουμε. Το ποτάμι κατήγγειλε ευθέως επιχείρηση αποστασίας, γι' αυτό σας ρωτώ. Εντάξει, κοιτάξτε να δείτε, ο τρόπος με τον οποίο πολιτεύεται ο καθένας είναι δική του υπόθεση και όπως σας είπα και προηγουμένως, εφόσον όλα αυτά συμβαίνουν στο δημόσιο χώρο, κρίνονται. Δεν με απασχολούν ιδιαίτερα τα ανοίγματα του κ. Μητσοτάκη. Αν κάποιος θέλει να ταυτιστεί με αυτό το υβρίδιο νεοφιλελευθερισμού και ακροδεξιάς στο οποίο έχει καταντήσει η Νέα Δημοκρατία υπό την ηγεσία του κ. Μητσοτάκη, μπορεί να το κάνει και νομίζω ότι δεν θα επηρεάσει και ιδιαίτερα τους κοινωνικούς σχετισμούς. Ξέρετε, όλα αυτά γίνονται στην πολιτική επιφάνεια εντός των κοινοβουλευτικών μηχανισμών. Αυτό που έχει σημασία δεν είναι οι μετατοπίσεις βουλευτών, είναι αν και κατά πόσο οι μετατοπίσεις αυτές συσχετίζονται με συγκεκριμένη κοινωνική κίνηση, με τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώνονται οι κοινωνικοί συσχετισμοί, οι συσχετισμοί εντός της κοινωνίας. Και νομίζω ότι οι συσχετισμοί εντός της κοινωνίας όλο και περισσότερο θα τείνουν προς την ενίσχυση της σημερινής κυβέρνησης και του ΣΥΡΙΖΑ. Σύμφωνοι, αλλά μετακινήσεις κορυφής θα είναι και η πλειοψηφία στην οποία ποντάρεται. Αυτή τη στιγμή οι ανεξάρτητοι Έλληνες λένε όχι, δεν θα ψηφίσουν. Εμείς δεν μιλάμε για καμία μετακίνηση. Εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι εφόσον οι πολιτικές δυνάμεις εντός του Κοινοβουλίου ψηφίσουν με όρους αρχής και έτσι όπως έχουν δηλώσει δημοσίως ότι θα ψηφίσουν, θα διαμορφωθεί μια άνετη κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Εδώ δεν πρόκειται περί μετακινήσεων. Εμείς κάνουμε πάντοτε πολιτική με όρους αρχών. Αν κάποιος συμφωνεί με αυτό το οποίο κάνουμε και φαίνεται ότι υπάρχουν και βουλευτές αλλά και πολιτικά κόμματα τα οποία συμφωνούν με αυτό που κάνουμε. Το ποτάμι, για παράδειγμα, έχει δηλώσει ευθέως ότι στηρίζει αυτή την προσπάθεια της ελληνικής κυβέρνησης για συμφωνία με τη γειτονική χώρα. Τους καλούμε λοιπόν να λειτουργήσουν με όρους αρχής και να υπερψηφίσουν τη συμφωνία και να μην λειτουργήσουν με όρους μικροπολιτικών, αν θέλετε, σκοπιμοτήτων ή της εσωτερικής πολιτικής κουζίνας. Γιατί εδώ αυτό το οποίο κρίνεται σε ό,τι αφορά την συμφωνία των Πρεσπών είναι πολύ μεγαλύτερο από όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Έχει να κάνει με τον ορίζοντα τον οποίο διανοίγει αυτή η συμφωνία στο σύνολο της Βαλκανικής. Ακριβώς επειδή είναι κάτι πολύ ευρύτερο, πολλοί λένε ότι συνομιλεί με την ιστορία η κυβέρνηση επιχειρώντας να λύσει το Μακεδονικό, να επιλύσει το Μακεδονικό. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν, αν μετά την ψηφοφορία και εάν το κίνημα αλλαγής ψηφίσει όχι όπως όλα δείχνουν, αν θα είναι το ίδιο εύκολο να συνομιλήσετε μαζί τους με δεδομένο ότι έχετε κάνει άνοιγμα για προοδευτική σύγκληση, αλλά υποθέτω ότι το Μακεδονικό είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό. Όπως σας είπα και προηγουμένως, τα δικά μας ανοίγματα αφορούν την κοινωνία, αφορούν τις κοινωνικές συμμαχίες, αφορούν τις συμμαχίες στο επίπεδο της τοπικής αυτοδιοίκησης, των κοινωνικών φορέων, των συλλογικοτήτων, των εργαζομένων. Δεν αφορούν κινήσεις κορυφής. Νομίζω ότι το κίνημα αλλαγής βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε ένα πολιτικό μετέχμιο, πρέπει να αποφασίσει αν θα συνεχίσει στην λογική της ταύτισης με μια ακραία Νέα Δημοκρατία, έτσι όπως αυτή έχει διαμορφωθεί υπό την ηγεσία του κ. Μητσοτάκη, συνεχίζοντας μια πολιτική που επί της ουσίας την υλοποιεί από το 2011, από τη στιγμή που βρέθηκε να συγκυβερνά με τη Νέα Δημοκρατία, ή θα ακολουθήσει την πορεία που πολλά σοσιαλδημοκρατικά κόμματα στην Ευρώπη το καλούν να ακολουθήσει, που είναι η πορεία της έντιμης και ειλικρινούς αυτοκριτικής για όλα όσα έκανε τη δεκαετία του 90, τη δεκαετία του 2000 και οδήγησαν τελικά στην χρεοκοπία της χώρας και από εκεί και πέρα μια πολιτική στροφή προς δυνάμεις προοδευτικές, προς δυνάμεις αριστερές. Αν θέλετε να σας πω την προσωπική μου άποψη, δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος ότι το Κινάλ έχει συνείδηση όλης αυτής της συζήτησης που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη.
επιμένει να λειτουργεί με όρους πολιτικού ρεβαντσισμού και αυτό θα του βγει σε πάρα πολύ μεγάλο κακό στις επόμενες εκλογές. Αν και εντάξει, φαντάζομαι έχετε αντιμετωπίσει και πιο δύσκολες ερωτήσεις, θέλω να σας ζητήσω να μου σχολιάσετε, μια που μιλάμε για το Κινάλ, το γεγονός, αυτή την εικόνα προχθές, στελέχη του κινήματος αλλαγής, να επιτίθενται ουσιαστικά στον Γερμανό, τον Ούντο Μπούλμαν, τον σοσιαλδημοκράτη και επικεφαλής των σοσιαλιστών στην Ευρωβουλή. Μα συνδέεται με αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή και στη Γερμανία και στην Γαλλία και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία βλέπουμε τα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα να έχουν κάνει μια άλλοτε δειλή, άλλοτε πιο γενναία αυτοκριτική, να έχουν στραφεί προς πολιτικές πιο παραδοσιακά σοσιαλδημοκρατικές, αν θέλετε, σε πολιτικές οι οποίες χαρακτήριζαν την σοσιαλδημοκρατία πριν τη μεγάλη νεοφιλελεύθερη στροφή της δεκαετίας του 90, να βρίσκονται σε έναν διαρκή διάλογο με την αριστερά και στην Πορτογαλία και στην Ισπανία. Βλέπετε ότι τον Μπλόκο συνομιλεί με το Πορτογαλικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, οι Ποδέμος συνομιλούν και στηρίζουν την κυβέρνηση του κυρίου Σάντσεθ. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε μια πολιτική στροφή την οποία κάνουν τα σοσιαλιστικά κόμματα στην Ευρώπη. Εμείς θα θέλαμε να είναι ακόμη πιο ριζοσπαστική, θα θέλαμε να είναι ακόμη πιο γενναία, θα θέλαμε να είναι ακόμη πιο αποφασιστική. Ωστόσο, παρακολουθούμε στενά και χαιρετίζουμε αυτή την πολιτική στροφή. Φαίνεται ότι το κίνημα αλλαγής δεν έχει καταλάβει τίποτα από όλα όσα συμβαίνουν στην Ευρώπη. Επιμένει να σκέφτεται με τους όρους ενός καθεστωτικού κόμματος, ενός κόμματος το οποίο επί της ουσίας βρισκόταν στον πυρήνα του παλιού πολιτικού συστήματος και ως τέτοιο συνεχίζει να πολιτεύεται. Νομίζω ότι αυτό το καταλαβαίνουν οι πολίτες, καταλαβαίνουν ότι το πρόβλημα του Πασόκ είναι ότι αναζητεί μια αδύνατη ιστορική δικαίωση του κινήματος αλλαγής. Είναι ότι αναζητεί μια αδύνατη ιστορική δικαίωση και αντί να πολιτεύεται με ανοιχτό ορίζοντα, αντί να πολιτεύεται με όρους αρχών, πολιτεύεται με όρους, αν θέλετε, εμπάθειας πολιτικής. Μια που πιάσαμε τα της Ευρώπης, είδα ότι ο κύριος Τσίπρας, μιλώντας στην προπαρασκευαστική σύνοδο των σοσιαλιστών, ζήτησε ένα προοδευτικό μέτωπο κατά της ακροδεξιάς και του νεοφιλελευθερισμού. Και αναρωτιέμαι όλα αυτά τα οποία γίνονται και στην Ευρωβουλή, που έχουμε την προοδευτική συμμαχία, έχει γίνει δηλαδή μια προεργασία, αν δημιουργούν κάποια περιθώρια ακόμη και για μια κοινή προοδευτική υποψηφιότητα στην Κομισιόν απέναντι στον Βέμπερ ή σε όποιον ευρωδεξιό, τέλος πάντων. Κοιτάξτε, είναι πολύ νωρίς ακόμα για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Πράγματι, υπάρχουν κινήσεις και νομίζω ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός προχώρησε με αρκετά ριζοσπαστικό τρόπο να θέσει την Ευρώπη, την προοδευτική Ευρώπη ενώπιον ενός μεγάλου διλήμματος στο οποίο βρίσκεται εν ώψη των ευρωεκλογών. Η γνώμη μου είναι ότι οι πολιτικές δυνάμεις και η δύναμη και το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και οι Πράσινοι και το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα πρέπει να συζητήσουν πάρα πολύ σοβαρά για τα επόμενα βήματα, με δεδομένο ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή περνάει μια βαθύτατη πολιτική κρίση. Μπορεί να έχουμε ξεπεράσει σε κάποιο βαθμό την οικονομική κρίση ή, εν πάση περιπτώσει, η οικονομική κρίση να μην έχει αυτή τη στιγμή την ίδια ένταση που είχε πριν από μια δεκαετία. Ωστόσο, βρισκόμαστε πλέον στο επίκεντρο μιας τεράστιας πολιτικής κρίσης. Η τεράστια πολιτική κρίση αποτυπώνεται στο γεγονός ότι έχουμε σε αρκετές χώρες της Ευρώπης μια αλματώδη άνοδο της ακροδεξιάς, έχουμε μια αδυναμία των συντηρητικών δεξιών κομμάτων να κατανοήσουν τι ακριβώς συμβαίνει και να διαβάσουν τις πραγματικές αιτίες πίσω από αυτήν την αλματώδη άνοδο. Αντίθετα, πολλές φορές οδηγούνται στο να εγκολπώνουν, στο να αγοράζουν, αν θέλετε, την ατζέντα της ακροδεξιάς, πράγμα το οποίο μετατοπίζει το δίκτυο του συσχετισμού ακόμη περισσότερο προς τα δεξιά στην Ευρώπη και νομίζω ότι οι προοδευτικές ευρωπαϊκές δυνάμεις πρέπει αυτή την συνθήκη να την κατανοήσουν και να πάρουν τολμηρές αποφάσεις για να προστατέψουν το μέλλον της ενιαίας Ευρώπης. Και κλείνοντας, θα ήθελα να μιλήσουμε για το θέμα της μέρας. Άλλη μια σύνοδος κορυφής τελείωσε. Μία λύση για το προσφυγικό ή μία απόφαση που να πηγαίνει το πράγμα μπροστά δεν είδα εγώ τουλάχιστον όσο το παρακολούθησα. Σχετίζεται ακριβώς, κύριε Μελιγκόνη, με την προηγούμενη συζήτηση. Οι σύνοδοι κορυφής περνάνε. Το προσφυγικό παραμένει ένα θέμα που ουσιαστικά διχάζει την Ευρώπη. Και η Ελλάδα τι? Κοιτάξτε, η Ελλάδα. Ενώ πρέπει απλώς να συμβιβαστούμε με αυτή την πραγματικότητα. Δεν είναι καθόλου έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός πριν από λίγη ώρα είπε ότι η Ευρώπη είναι χωρισμένη σε δύο στρατόπεδα. Mm-hmm. Τα οποία δεν αντιστοιχούνται και απόλυτα στις πολιτικές οικογένειες της Ευρώπης. Δηλαδή, υπάρχουν και συντηρητικά κόμματα τα οποία δεν θέλουν την Ευρώπη φρούριο. Θέλουν μια Ευρώπη του ανθρωπισμού, μια Ευρώπη ανοιχτή στους πρόσφυγες, μια Ευρώπη της προστασίας
των προσφύγων, μια Ευρώπη που θα σέβεται το διεθνές δίκαιο. Άρα λοιπόν εκεί τα μέτωπα είναι αρκετά πολύπλοκα. Η γνώμη μου είναι λοιπόν ότι με δεδομένα αυτά τα δύο στρατόπεδα που αυτή τη στιγμή διαμορφώνονται στην Ευρώπη, η Ελλάδα έχει επιλέξει τη θέση της. Είναι στο στρατόπεδο των ανοιχτών οριζόντων, του σεβασμού, του διεθνούς δικαίου, της προσπάθειας να εγγυηθεί την προσφυγική προστασία, να δημιουργήσει όρους επίσης για την επίλυση του προβλήματος, μάλλον του προσφυγικού ζητήματος στη ρίζα του, δηλαδή στην κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή και στη Μέση Ανατολή, στη Συρία, σε άλλες χώρες της Ασίας, αλλά και σε χώρες της Αφρικής. Και νομίζω ότι αυτή η πολιτική αντιπαράθεση μεταξύ όσων υποστηρίζουν την ανοιχτή Ευρώπη και όσων υποστηρίζουν την Ευρώπη φρούριο θα σηματοδοτήσει και τις πολιτικές διαχωριστικές γραμμές και την πολιτική πορεία της Ευρώπης για την επόμενη μέρα. Η Ελλάδα λοιπόν πρωταγωνιστεί στο στρατόπεδο εκείνων που θέλουν την ανοιχτή Ευρώπη. Βεβαίως εδώ μιλάμε για έναν πολιτικό αγώνα ο οποίος είναι ανοιχτός, δεν έχει καταλήξει και γι' αυτό, αν θέλετε, είναι πάρα πολύ επικίνδυνη η στάση του κ. Μητσοτάκη που θέλει να μεταφέρει την Ελλάδα από το ένα στρατόπεδο στο άλλο. Δηλαδή από το στρατόπεδο των προοδευτικών, των φιλελεύθερων δυνάμεων, θέλει να την μεταφέρει, να την μετατοπίσει στο στρατόπεδο του κ. Όρμπαν και του κ. Κούρτς. Νομίζω ότι αυτό δεν θα είναι καλή υπηρεσία ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Ευρώπη. Κύριε Υπουργέ, κύριε Τζανακόπουλε, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στο Δελτίο Ειδήσεων. Καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, για την υλοποίηση μίας εκ των κορυφαίων εξαγγελιών της κυβέρνησης έκανε λόγο ο Υπουργός Εργασίας Έφη Αχτσιόγλου κατά την εισήγηση.